Είμαι η Λαμπιδόνα Κυπριανού, είμαι από την Κατοκοπιά και είμαι 87 χρονών. Σεπτέμβριο του 1978 ήρθα στην Περισταγόνα. Τραχανάν, έρχομαι την μάνα μου και μάθα. Μέσα στον Αύγουστο έκαναμε τον τραχανάν. Πολύ άνεσαι το γάλα για να βάλουμε στο κουμνί. Πόσα κιλά βάλουμε τώρα? 5. Το κουμνί που βάλαμε τον τραχανάν ήταν ένα δοχείο μπύλινο, το οποίο ετράβαν το υγρό του γαλά του μέσα και το γάλα έμεινε και μπηχτό μέσα. Εραντίζαμε το κάθε μέρα, πιάνναμε το γάλα, βάλαμε το άμμο για να κρατεί υγρασία και βάλαμε το και ένα κούγκριο σιτάρι να πλαστήσει για να εδροσαούλει την ημέρα και ποτίζαμε το. Ραντίζαμε το κουμνί, έπινε και το σιτάρι. Ώστε να έρθει η μέρα του που θα το ψήσουμε, να γίνει κανονικό να το ψήσουμε. Τώρα φυσικά δεν έχουμε δυστόλους να κάνουμε το άτρωμα, να κάνουμε όλα αυτόματα, κάνουμε γιαούρτι και γέρνουμε το μέσα ώστε να μας αρέσει. Είναι σαν τον παλιό μου τράχανα, είναι τράχανας. Άντε να το κάνουμε τώρα να φεύγει. Και πόσο γιαούρτι βάλεις τώρα? Κάθε 1 κιλό και μια κουταλιά γιαούρτι. Παλιά το γάλα που βάλετε είναι τα γαλανίτα. Που ελληνούν έγινε ό,τι γάλαν υπήρχε. Αν είχα έγιες έβαλα τις έγιες. Το ελληνούν εξένιζε πιο γλυόρα, έγινε πιο γλυόρα. Αλλά αν είχα, όποιον κουπάνι είχε κοντά μου θέλει να αγοράσω γάλα να βάλω, έβαλε. Κάμαμε το γιαούρτι τώρα. Να το τυπώσουμε εγώ στην αμίξη, το σάμπλο. Βάλεις και άλλας? Όχι, είναι παρά τώρα άλλας. Να το βάλω που να θέλω να το ανακατώσω, να το κάνω τραχανά. Να κάνω 24 ώρες να το πάρω άλλας μέσα. Σκεπάζουμε το τώρα, ώστε να πήξει. Τα παιδικά σου χρόνια πώς ήταν, γιαγιά? Τα παιδικά μου χρόνια όπως ήταν του Γιώργου μου ήταν καλά. Δουλειά, σχολείο δεν το τελείωσα τέλεια, πως στην ένταξη έστειλαν πριν εύκολη με ο πατέρας μου, γιατί είχε δουλειές πολλές. Και έτσι ξέφυγα από το σχολείο. Η μια άλλη και γιο και κόρη, αφού είχε ένα άλλο προς που μένα, και έτσι βοηθούν στις δουλειές. Πήγαινα στα χωράφια από όλες τις δουλειές έκανα. Και νεροφόρος έκανα. Έξερα να κόψω και πατιές ψημένες που έχουν μέσα. Έξερα από όλες τις δουλειές. Η αγαπημένη σου δουλειά ποια ήταν? Δεν αγάπητα μια δουλειά, θέλω να μάθω πράγματα και πατάς με έπαιψε να μάθω. Θέλω να γίνω δασκάλα. Αν δεν πάφηγε ο πατέρας μου να μάθω. Εύκαλε με μίσια έπαιψε ράφτενα και στράβη με έπαιψε με ράφτενα. Το γάλα που βάλω μέσα για να γίνει ο τραχανάς. Επειδή κάνουμε τον αυτόματο τώρα, βάλουμε γιαούρτι. Έτσι ανακατώνω το. Να του βάλω και το πάω σγρό, ως αύριο. Και γιατί του διούμε φιλιά? Για να πήξει. Βάζουμε το αν εγκαλώνει στο άλας του, η γεύση του, γιατί αύριο να ψήσουμε. Πολλά ωραίο. Πώς επαντρεύτηκες, πώς εχαρτώθηκες? Προξενιό. Ήμουν στα χωράφια κάθε μέρα, δεν ξέρω εγώ που χάρτωνα. Συνεννοηθήκαμε με τον πατέρα μου ότι πρέπει να με χαρτώσει γιατί ήμουν η μια άλλη και είχα άλλη πίσω μου και άλλη, τρεις πίσω του άλλου. Ότι πρέπει να με χαρτώσει έτσι μητσάνε εμένα. Και λέει του, γίνεται να χαρτώσω, πρέπει να ρωτήσουμε να αγαπά κανένα. Εγώ δεν ξέρω να αγαπώ μες στα χωράφια. Δεν είχε να αγαπήσω κανέναν, ούτε είχα ιδέα.
Και ένα ρε μου είπε την μάνα μου να πάει σε σώα προστασία και να ρωτήσω και να μάθω να κάνουν και κουλουρούθια, έτσι να μην έσω. Και να λέει μου το πρωί μου να μείνω να σε αποπαραγγιώ να κάνεις κουλουρούθια, που θα κάνουμε και πας στην Βάσα. Και έμεινα και όχι αντάκωσε μου. Όταν είναι καλό παιδί, κόρη αγαπάς κανέναν, όχι, δεν αγαπώ. Δεν αγαπώ κανένα. Ποιος σου αρέσει η κόρη. Εγώ να παίξω να γελάσω ακόμα με έπαιξα, με κολλήνε πια με τίποτε άλλο της. Λαλή μου, όταν δεν αρέσκει σου, άμα κατάλαβε ότι δεν είχα ιδέα. Όταν δεν αρέσκει, όχι, όταν δεν αρέσκει σου, είπε μου καμιά τεγάρκα που με ξεβέρνα. Τον καιρόν έτσι έκανα, που σε ξεβέρνα. Τον άντρα μου πήρα, είπα του, τούτος αρέσκει μου γιατί τραγουδάκι χορεύει. Αν με ρωτήσαν και είπα της, τούτος αρέσκει μου τραγουδάκι χορεύει, και ξέρα ότι να μου συνεννοηθήκας. Δεν ήταν η οποία έπαιζα, ήρθαν τα προξενητές, ήρθαν ο γαμπρός, ήρθαν ο πεθερός, τελειώσαν με τον πατέρα μου και ήρθαν να μου πει να με σηκώσει το κρεβάτι. Έπαιξε την νούνα μου, αλλά δεν σηκώνομαι, εγώ ακόμα με έπαιξα, με γέλασα. Ύστερα πήγαινε, είπε το πατέρα μου, ήρθε ο πατέρας μου, λέει μου, σηκώθου για το είστε, σε μου πλήτα χαμέ. Ήταν μόνο θέλω να κάνω, σηκώθηκα. Πόσο χρόνο ήσουν? 15 των καιρών γίνον ήταν σαν να είναι 9 χρονών μωρό των καιρών μας εμάς. Γιατί? Διότι ήταν πίσω ο κόσμος, δεν ήταν σαν τώρα που όλα ξέρουν τα κιόλα, κάνουν τα κιόλα. Κατάλαβες. Των καιρών γίνον είμαστε αθώες εμείς, δεν ξέραμε τίποτα. Αλλά ευτυχώς ήταν καλός ο χαρτωμένος, με πέρασα καλά χαρτωμένη, επαντρεύτηκα, πάλι πέρασα καλά, έκανα και 5 παιδιά. Αλλά η ζωή ήταν καλή, δεν μπορώ να πω ότι άμα περνάς η οικογένεια σου καλά, είναι όλα καλά. Όλα καλά. Ψήναμε τον τραχανά, φωνάζαμε το μπιτόνι σου, τα αδερκιά, έρθουν 5-6 ανοματές και τα νούσαν μας. Κόφκαμε. Άλλοι ζήμωναν τον μες στο εγκούπαν που ήταν ψημένος ο τραχανάς, έβαλαν τον μες στο εγκούπαν να ζυμώσουμε για να κάνουμε. Έκαναμε τις κουλουβάρες και άλλες κόφκα. Και μετά να πιούμε τον καφέ μας παρέα. Κόφκαμε τον πριν να ξημερώσει και να έχει μούγες. Πριν να έχει μούγες πολλές στα κουρκά, και είναι όπως τώρα που είναι εσύ. Βάλαμε τον στον ήλιο, σκεπάζαμε το και ήταν εντάξει. Και πίναμε τον καφέ μας και πίνει κάθε μια του. Που ήταν να ψήσει άλλη τον τραχανά, πάλι πίναμε και βοηθούσαμε τη. Τσέστους που είχαμε τον πρίτρα και κόφκαμε τον πάνω. Ήταν καλύτερα δηλαδή? Τους τσέστους ήταν, έπιανες τους όπου ήθελες, έπαιρνες τους. Το κάνω έτσι για να μην μπαίνουμε. Ποιο είναι το μυστικό που έμεινετε μαζί με τον άντρα σου αγαπημένη τόσα χρόνια? Διότι δεν είχαμε ελπίσματα και γυνάτικα, τσατίζαμε στις ιδέες μας. Αν δεν έφευγα από το σπίτι μου, δεν ήταν να καταλάβω τη δυσκολία της ζωής. Ήμουν ευτυχισμένη. Άμα έφυγα, είπαμε δυσκολίες πολλές. Άμα έφυγα από το σπίτι μας. Δεν είχα σπίτι να μείνουμε, είχα 5 μωρά, όπου έπαιρνα καιρό μου είχα 5 μωρά, με έβαλαν έσω. Πήγαμε στη Λεμεσό που θέλουν να πάσουν τα μωρά στο σχολείο. Όπου είχαν τα σταχάγια τα σπίτια και δεν τα νοικιάζασαι. Εμείς δεν πήγαμε να ανοίξουμε ένα σπίτι να μπούμε μέσα όπως έκαναν πολλοί. Θέλαμε με το ενίκιο να είμαστε κύριοι και έτσι μας έβαλαν έσω. Ότι είχαμε 5 μωρά. Φυλάμε το μέσα σε ρούσαινα, σακούλια ρούσαινα για να τραβούν την τούτη, βάλαμε το στον λιό και ξανάστηκαν καλά
και φυλάμε το. Στα ψυγεία ο καθένας όπου είχε δική του ποτή να το βάλει. Ιδέα. Πριν μπορεί να έχετε που δεν έχετε ψυγεία, δεν τα λωστό φυλάτε. Κρεμάζαμε τον πας στον τοίχο να παίρνει αέρα. Αερεύκαμε τον τράχανα, αφήνουμε τον να αλλιώσει, σιγά σιγά πάει στη φωτιά, να αλλιώσει και μετά αν είχαμε και κρέας μέσα, διότι ψήναμε τον καθημερινά παλιά, τον τράχανα. Έβαλαμε αυγά μέσα, αυγά, χαλούμι, και έσπαζα το αυγό και κατάφερνα να μείνει το αυγό σωστό. Να μην σκορπίσει το άσπρο του που το έσπαζα. Έτσι έγινα λίγο νερόγκουλο μέσα την αμποχόγλα, για να μην χογλάζει να το κάνω. Έσπαζα το μέσα σε ένα πιατούιν το αυγό και έγινα το μέσα στο βραστό. Και αυτή σε έπισε και έγινε του, αφήνα τη φωτιά και άφτενε. Αλλά επειδή ήταν το κρυό το νερό μέσα για να μην κάνει, δεν σκορπίζεται το ασπράδι να πάει παντού στον τράχανα. Και έτσι έρχεται το αυγό σωστό και όμορφο. Γεια σου και καλές διακοπές.